παρουσία σας στηρίζει ουσιαστικά και το έργο της Φλόγας. Η Φλόγα δεν χρειάζεται συστάσεις. Η Φλόγα είναι δεκαετίες γνωστή για αυτό που έχει κληθεί και έχει αποφασίσει να κάνει με τόση αφοσίωση και με τόση αγάπη, που δεν είναι άλλο από το να στηρίζει παιδιά με νευροπλασματικές ασθένειες και τις οικογένειές τους βεβαίως. Και η στήριξη, η ψυχολογική στήριξη σε τέτοιες περιπτώσεις δεν πρέπει να υποτιμάται. Σίγουρα, τον πρώτο λόγο έχει ιατρική και οι θεραπείες, αλλά χωρίς την ψυχολογική στήριξη των ανθρώπων που συμπέφτουν αυτό το σύστημα οικογένειας που στηρίζει το παιδί που δίνει τη δική του μάχη, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να είναι πάρα πολύ ψηλά στις προτεραιότητές μας. Είπε ο Θοδωρής ότι ανταποκρίθηκα άμεσα στο κάλεσμα. Και ποιος δεν θα ανταποκρίνονταν σε ένα τέτοιο κάλεσμα? Ποιος δεν μπορεί να συγκινηθεί ή να ανταποκριθεί σε ένα κάτι που έχει να κάνει με παιδιά? Και δεν είναι το γεγονός ότι είμαι και εγώ μαμά μιας κόρης 6 χρόνων, την οποία οι περισσότεροι την γνωρίσατε, γιατί είναι και αρκετά κοινωνική και την έφερα μαζί μου γιατί θέλω να καλύπτω και τις ώρες απουσίας που έχω λόγω των ταξιδιών που κάνω στις Βρυξέλλες. Οπότε καταλαβαίνετε ότι με την πρώτη ευκαιρία ταξιδεύουμε μαζί. Αλλά το σημερινό ταξίδι είχε και μια άλλη σημασία, γιατί ήθελε και η κόρη μου, η Αλεξάνδρα, που είναι και αυτή ένα νέο παιδάκι, να μαθαίνει την έννοια της στήριξης, της προσφοράς, της αγάπης, της συμπερίληψης. Είναι πολύ σημαντικές αξίες που θα ήθελα να τις διδαχτεί και στην πράξη. Και αυτό είναι μια ωραία πράξη. Η ευαισθησία που μου προκαλούν εμένα τα παιδιά είναι ανεξήγητη και βαθιά, γιατί την ένιωθα και πριν γίνω μητέρα και γι' αυτό έκανα και κάποιες δράσεις όλα αυτά τα χρόνια μέσα από το βήμα της δημοσιογραφίας και εκμεταλλευόμενη, αν θέλετε, και τη δημοτικότητα που με έδινε η δουλειά μου για να στηρίζουμε τέτοιες πρωτοβουλίες όπως η σημερινή. Πιστεύω ότι τα παιδιά δεν είναι μόνο το μέλλον, είναι και το παρόν της κοινωνίας μας. Και τα βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ ευάλωτα τα παιδιά σήμερα. Όχι μόνο γιατί έρχονται αντιμέτωπα με προκλήσεις και ξαφνικές, ας πούμε, περιπέτειες όπως είναι τα προβλήματα υγείας, αλλά γιατί βάλλονται και από άλλες σύγχρονες προκλήσεις και κινδύνους. Πολλές φορές, όπως είπα και σε μια πρώτη παρέμβασή μου στην Ολομέλεια, τα παιδιά κινδυνεύουν και από την ίδια τους την οικογένεια, από τους ίδιους τους γονείς, από την ακατάλληλη ευνοϊκότητα. Είναι πολλά τα ζητήματα, πολλές οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουν σήμερα τα παιδιά και θεωρώ ότι είναι υποχρέωσή μας και ευθύνη μας ως ενήλικες άνθρωποι να αναλάβουμε τη δράση, έτσι ώστε να κάνουμε το οτιδήποτε είναι δυνατόν για να τα προστατεύουμε στην πράξη, γιατί στη θεωρία προστατεύονται. Το θέμα είναι τι γίνεται στην πραγματικότητα. Έχω ξεκινήσει να το δουλεύω και σε ευρωπαϊκό αυτό επίπεδο. Έχω θίξει το θέμα της ακατάλληλης χρονικότητας. Έχω ζητήσει από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να μας χρηματοδοτήσει με εργαλεία που θα αφοσιωθούν και θα αφιερωθούν αποκλειστικά και μόνο στην στήριξη των παιδιών που βρίσκονται σε ανάγκη, είτε για ιατρικούς λόγους, είτε γιατί πρέπει να αποσπαστούν από το περιβάλλον τους λόγω κακοποίησης και καταλληλότητας. Η Κομισιόν, θέλω να σας πω ότι ανταποκρίνεται, έχει μια ιδιαίτερη ευαισθησία για τα παιδιά και η ίδια, γιατί το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε δεν είναι εγχώριο, δυστυχώς το αντιμετωπίζουμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Η Γραμματεία Δικαιωμάτων του Παιδιού της Νέας Δημοκρατίας και συγκεκριμένα ο συντονιστής της Υπήρου, κ. Θοδωρής Σερέτης, διοργάνωσε ένα πολύ ενδιαφέρον καφέ αγάπης με σκοπό την στήριξη της Φλόγας, του Συλλόγου Γονιών και Παιδιών με Νεοπλασματική Ασθένεια και συγκεκριμένα για το παράρτημα της Άρτας. Θοδωρή, θέλω να ξεκινήσω με αυτό, με αυτή την έμπνευση να διοργανωθεί όλη αυτή η πολύ όμορφη βραδιά εδώ, με σκοπό να στηρίξετε την Φλόγα, τα παιδιά και τις οικογένειές τους. Αρχικά, Έλληνα, θα με επιτρέψει να σε συγχαρώ για την πολύ αξιόλογη δουλειά που κάνεις. Αναδεικνύεις πάντα έτσι με ιδιαίτερη ευαισθησία όλα τα θέματα στις εκπομπές που έχουν να κάνουν με τα παιδιά και ειδικά με τα παιδιά εδώ στην Ήπειρο και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Η ιδέα λοιπόν γεννήθηκε κατόπιν συνάντησης που είχε γίνει στο προηγούμενο διάστημα, όπως επισκεπτόμαστε διάφορους φορείς. Επισκεφτήκαμε φυσικά και τη Φλόγα. Επιλέξαμε σε διάφορες πόλεις της Ελλάδος, στην Αθήνα, την Άμβια Καρκινάκη, στη Θεσσαλονίκη τη Λάμπηση και εδώ στην Άρτα τη Φλόγα, να ενισχύσουμε φέτος τα Χριστούγεννα. Στόχος είναι να διαμορφωθεί μια εκδήλωση η οποία να εμπλουτίζεται, να γίνεται κάθε χρόνο, να γίνεται ακόμη και καλύτερη και να ενισχύουμε τα παιδιά που μας έχουν τόσο πολύ ανάγκη. Ο καιρός σήμερα ήταν λίγο δύσκολος, ωστόσο ο κόσμος αγκάλιασε την εκδήλωση και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Έτσι, στον απόϊχο τώρα της εκδήλωσης που καταφέρουμε και κλέβουμε λίγο το χρόνο σου, πώς αισθάνεσαι για την έμπρακτη υποστήριξη και ανταπόδοση των αρτηνών σε αυτή την προσπάθεια? Είναι πραγματικά πολύ συγκινητικό που, όπως είπα και πριν, με αυτές τις δύσκολες καιρικές συνθήκες
που ήρθε ο κόσμος εδώ, αγκάλιασε αυτή την προσπάθεια, ενίσχυσαν τη φλόγα, ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας. Φυσικά δεν πρέπει να παραλείψουμε την κυρία Ελεονόρα Μελέτη, η οποία το είπα και πριν μέσα στη σύντομη ομιλία που έκανα, ότι πραγματικά με πολύ μεγάλη χαρά άμεσα αγκάλιασε αυτή την προσπάθεια, δέχτηκε την πρόταση, είναι εδώ σήμερα μαζί μας για να στηρίξει όλη αυτή την προσπάθεια, να στηρίξει τη φλόγα, να στηρίξει τα παιδιά στην Ήπειρο. Μίλησα μου και για την νεοσύστατη Επιτροπή της Γραμματείας Δικαιωμάτων του Παιδιού της Νέας Δημοκρατίας. Πότε δημιουργήθηκε και ποιες θα είναι οι αρμοδιότητες οι οποίες θα τρέξετε μέσα από αυτή την Επιτροπή? Η Γραμματεία Δικαιωμάτων του Παιδιού είναι όντως νεοσύστατη και αυτό δείχνει και μετά την ίδρυση του Υπουργείου Οικογένειας και Κοινωνικής Συνοχής, ήρθε και η ίδρυση της Γραμματείας στο κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, η Γραμματείας Δικαιωμάτων του Παιδιού. Είναι μια προσωπική πρωτοβουλία του ίδιου του Πρωθυπουργού, του Κυριάκου Μητσοτάκη, και αυτό δείχνει πόσο ψηλά είναι στην κυβερνητική ατζέντα όλα τα θέματα που έχουν να κάνουν με παιδιά. Η Γραμματεία λοιπόν Δικαιωμάτων του Παιδιού της Νέας Δημοκρατίας ιδρύθηκε τον περασμένο Μάρτιο. Εγώ ανέλαβα το χαρτοφυλάκιό μου τον περασμένο Μάιο. Στόχος μας είναι να αποτελέσουμε έτσι ένα διεύλο επικοινωνίας, να συνδέσουμε το κυβερνητικό έργο με την κοινωνία και φυσικά να είμαστε εκεί και να λύσουμε όλα τα μικρά, τα πιο μικρά, τα πιο μεγάλα προβλήματα τα οποία έτσι απασχολούν τη νέα γενιά, τα παιδιά μας. Πολύ μεγάλο ζήτημα βέβαια έτσι μας απασχολεί τελευταία είναι η νεανική παραβατικότητα, η βία των ανηλίκων. Είναι ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό και θα ήθελα να πω πως γίνεται μια πολύ σοβαρή και αξιόλογη προσπάθεια με όλη την ευαισθησία που χρήζει το συγκεκριμένο θέμα από το Υπουργείο Κοινωνικής Συνοχής, από την κυρία Ζαχαράκη, την Υπουργό, από το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, από το Υπουργείο Δικαιοσύνης, να δημιουργηθεί ένα πλαίσιο, ένα συνεκτικό σχέδιο, έτσι ώστε η χώρα μας να έχει ένα συνεκτικό σχέδιο και να καταφέρει να πολεμήσει το φαινόμενο αυτό από τη ρίζα του. Έτσι, ένα σχέδιο το οποίο κινείται σε δύο επίπεδα, στο επίπεδο της πρόληψης και στο επίπεδο βέβαια της καταστολής τη στιγμή που συμβαίνουν όλα αυτά τα αρνητικά περιστατικά γύρω μας. Κλείνοντας, Θοδωρή, σε επίπεδο Υπήρου, ως συντονιστής της Υπήρου, λοιπόν, τι δράσεις σχεδιάζεις για το προσεχές διάστημα πέρα από την σημερινή ομολογουμένως επιτυχημένη δράση? Ευχαριστούμε πολύ που το λέτε. Το μέσο επόμενο διάστημα θα έχουμε συναντήσεις εργασίας και γνωριμία έτσι με νέους φορείς στην υπόλοιπη Ήπειρο, στη Θεσπρωτεία, στους Φιλιάτες, στην Παραμυθιά, στα Γιάννενα, και προς την Άνοιξη σίγουρα θα πραγματοποιηθεί κάτι αντίστοιχο με αυτό εδώ και στα Γιάννενα. Φυσικά, τα οποία Γιάννενα τα αγαπάμε πολύ, είναι στην καρδιά μας. Εμένα προσωπικά είναι και στην καθημερινότητά μου, τη δραστηριοποιούμε επαγγελματικά και εκεί. Θα κάνουμε κάτι αντίστοιχο στα Γιάννενα, θα επιλέξουμε να βοηθήσουμε να ενισχύσουμε και εκεί ένα σύλλογο, μια προσπάθεια που γίνεται και στην πόλη των Ιωαννίνων. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ και εσάς προσωπικά που από την πρώτη στιγμή αγκαλιάσατε την εκδήλωση αυτή, στηρίξατε και ηθικά και έμπρακτα και είστε σήμερα εδώ και σε ευχαριστώ θερμά για την όλη στήριξη και αγάπη. Και εμείς είμαστε όλοι εδώ για το καλό των παιδιών και μακάρι να μπορούμε να είμαστε αρρωγοί και να βοηθάμε όχι μόνο τα παιδιά που μας χρειάζονται, που μας έχουν ανάγκη, αλλά όλα τα παιδιά του κόσμου να είναι χαρούμενα και υγιή. Να έχουμε όμορφες γιορτές, Θοδωρή. Καλά Χριστούγεννα σε όλους, υγεία, να είμαστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Η Φλόγα δεν είναι ίδρυμα ούτε μη κερδοσκοπική εταιρεία. Είναι πανελλήνιος σύλλογος εθελοντών γονιών παιδιών με καρκίνο και εκπροσωπεί χιλιάδες οικογένειες σε όλη την Ελλάδα. Αριθμεί 42 ολόκληρα χρόνια δυναμικής παρουσίας δίπλα στο παιδί με καρκίνο και διαθέτει 24 επίσημα παραρτήματα σε όλη την Ελλάδα. Συγγνώμη για το τρέμολο της φωνής μου όταν διαβάζω και μιλάω για τη Φλόγα, επειδή είναι βιωματικό. Διοικείται από 7 μελές διοικητικό συμβούλιο και τους εκπροσώπους των 24 παραρτημάτων της περιφέρειας, οι οποίοι εκλέγονται κάθε 3 χρόνια μεταξύ των εθελοντών γονιών στη Γενική Συνέλευση των Τακτικών Μελών.